Ναι. Καταρχήν είσαι πάρα πολύ όμορφη και πάρα πολύ ωραία βαμμένη. Ευχαριστώ. Χαίρομαι που φοράς αυτές τις γόβες τις λευκές που είναι πάρα πολύ ωραίες, πάρα πολύ σωστές, με αυτό το μήκος του παντελονιού, αλλά... Σίγουρα δεν είσαι αρχισυντάκτρια περιοδικού μόδας. Καλά. Θα μπορούσε να είσαι η διευθύντρια του δικηγορικού συλλόγου, ας πούμε. Μακάρι. Τόσες λέξεις δεν ξέρω. Επίσης, οπότε... θα σου πω αυτό που είπα και στα προηγούμενα κορίτσια. Είσαι 21 και δεν δείχνεις 21. Εγώ θα ήθελα να δείχνεις 21, άντε, 23 ρε παιδί μου. 24. Γιατί δείχνω? Πολύ μεγαλύτερη. Πόσο? Πολύ μεγαλύτερη. Καλά. Και θα το χαλάρουν πάρα πολύ όλο αυτό που βλέπω. Δεν είναι μοντέρνο. Ναι. Δεν είσαι διευθύντρια περιοδικού μόδας. Είσαι... Είναι αρχισυντάκτρια. Δεν είσαι αρχισυντάκτρια περιοδικού μόδας. Δεν είναι fashion editor δηλαδή. Δεν είναι ούτε αρχισυντάκτρια, ούτε fashion editor, ούτε τίποτα σε περιοδικό μόδας. Με αυτό το ντύσιμο. Όχι σαν ευρυσίδα. Α, εντάξει. Με αυτό το ντύσιμο. Προτιμώ εγώ γενικά σαν ευρυσίδα. Δίνομαι πάντα πιο σικάτα, κλασά. Μ' αρέσει το ντύσιμο το παλιό. Μ' αρέσει πάρα πολύ το κλασικό ντύσιμο. Κοίταξε. Και... Εάν τώρα εσύ, για να μην το πολύ συζητάμε, έβγαζες αυτή τη ζώνη, έβγαζες αυτό το αξεσουάρ, άνοιγες τρία κουμπιά, έριχνες τους σακάκι στους ώμους και έβαζες τη τσάντα εδώ, θα άλλαζε τελείως αυτό που βλέπουμε. Δεν θα άνοιγα το πουκάμισο σε meeting. Είναι λίγο σοβαρό. Είναι εταιρικό meeting. Συζητάμε για το εξώφυλλο περιοδικού. Άρα διαφωνείς με αυτό που λέω. Δεν θα το άνοιγα το πουκάμισο. Εντάξει, είναι κράτα πιο το έτσι. Είναι σοβαρό. Εντάξει, τώρα δεν θα ανοίξω. Είναι το τσόκερ. Δεν πρέπει θα... καταρχήν να μάθετε να ακούτε. Ναι, φυσικά. Όταν σας λέμε κάτι, να το ακούτε, να το συζητάτε. Όχι να σου λέω εγώ, άνοιξε δύο κουμπιά και να μου λες εγώ δεν θα τα άνοιγα. Είναι σαν να μιλάω μόνος μου. Δεν είπα ότι το δέχομαι. Μα μιλάω μόνος μου. Λοιπόν, να σου πω. Αλεξάνδρα, να ρωτήσω κάτι. Βέβαια, συγγνώμη. Πριν μας πει το look της, εσύ όταν την είδες να κάνει την πασαρέλα της, τι σκέφτηκες, ότι τι μπορεί να έχει δυσκολία. Σκέφτηκα ότι θα είναι σίγουρα κάτι business αυτή η προσέγγιση. Στο business μου χτύπαγε το λευκό παπούτσι, δηλαδή εκεί δεν μου καθότανε. Και το flare, το παντελόνι. Έχει ένα formality, κάτι που το κάνει λίγο πιο κλασικό, σοβαρό, επαγγελματικό. Αλλά αυτό που με στεναχωρεί είναι ότι παρότι μπορείς να έχεις σοβαρότητα, κομψότητα, σεβασμό στο περιβάλλον το εργασιακό, εσύ τα μπερδεύεις. Και δεν βλέπεις ότι μπορεί και η μόδα να το έχει αυτό. Συγγνώμη, εγώ δεν σου είπα να ανοίξεις τα κουμπιά για να ξεγυμνωθείς. Ναι, σου είπα να ανοίξεις τα κουμπιά για να χαλαρώσεις. Για να διότι όλο αυτό το πράγμα θα φοβήσει τους συνεργάτες σου. Να ανασάνεις. Είσαι μπουκωμένη από κάτω μέχρι πάνω. Έχεις ένα καλό στοιχείο, αλλά το έχεις διαλύσει με την πολλή πληροφορία. Και σου μιλάω και προσπαθώ να το φτιάξουμε γιατί μία βάση υπάρχει και εσύ αρνείσαι να με ακούσεις. Και πρέπει αυτό το πράγμα να το δεις, διότι είσαι 21 και δείχνεις 35 και δεν το βλέπεις αυτό το πράγμα. Και μάλιστα πολύ συντηρητική. Ωραία, εντάξει. Ολοκλήρωσα. Αυτό που εγώ βλέπω λοιπόν είναι ότι σαν... εικόνα, πληρείς κάποιες δικές μου προδιαγραφές. Εσύ ενστερνίζεσαι αυτές τις αλλαγές που είπε ο Στέλιος πριν, ότι θα μπορούσε να έχει ανοίξει λίγο τα κουμπάκια. Κοίταξε, Ευαγγελία, είναι διαφορετικές οι δουλειές που κάνουμε, έτσι. Η Αλεξάνδρα και ο Στέλιος είναι και καθηγητές. Ναι, με τη δική σου ματιά πάντα. Εγώ είμαι φωτογράφος. Εγώ είμαι οπτικός τύπος. Αυτό που βλέπω, σκέφτομαι και ή μου πηγαίνει ή δεν μου πηγαίνει. Και τότε θα σου πω να αλλάξει. Δεν είσαι εντυμένη σαν να είσαι αρχισυντάκτρια μόδα, σε περιοδικό μόδα. Τελείως business είσαι. Σε ναυτιλιακά, σε οτιδήποτε άλλο. Βρίζει, είδα μου. Μ' αρέσει. Ευχαριστούμε, Χάρη. Τώρα σε είδα έτσι λίγο να χαμογελάς, αλλά πριν λίγο είδα λίγο θλίψη στα ματάκια σου με αυτά που σου έλεγε ο Στέλιος, στεναχωρήθηκες. Όχι. Όχι, αλλά μου κλαίς. Κλαίς. Κοριτσάκι μου. Κλαίς. Γιατί κλαίς? Ήταν αυστηρός. Από το άγχος. Από το άγχος. Εσύ σε στεναχωρήσαμε εμείς. Κάτσε μισό λεπτό. Μια ερώτηση. Γιατί δεν θέλουμε να στεναχωρήσουμε κανέναν. Καλέ. Έλα βρε κορίτσι μου, σε παρακαλώ. Το μάλωσες το κορίτσι, Στέλιο. Ξέρεις κάτι εντάξει, γιατί τη μάλωσα. Γιατί δεν μ' άρεσε που απαντούσε με αυτόν τον τρόπο.
δεν μ' άρεσε αυτό. Δηλαδή, πώ να σου πω, δεν μ' άρεσε ο τρόπος. Και δεν μπορώ να μη σου το πω. Στεναχωριέμαι που στεναχωριέσαι. Στεναχωριέμαι που κλαις. Πραγματικά στεναχωριέμαι πάρα πολύ που κλαις. Το μισό look μ' αρέσει πάρα πολύ. Αλλά δεν μ' άρεσε ο τρόπος καθόλου. Καθόλου δεν μ' άρεσε. Να πω κάτι, γιατί ευτυχώς χαίρομαι που η Βρυσίδα τουλάχιστον αυτό που ένιωσε το εξέφρασε. Μπράβο σου. Να το βγάλεις από μέσα σου. Αυτό που νιώθεις εσύ μπορεί να το νιώσανε και άλλα κορίτσια. Αυτό που εγώ θέλω να δώσω σε όλες σας είναι συμβουλή, πληροφορία. Ναι. Οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, μπορώ να το προσφέρω, θα σας το πω. Γιατί, αν μη τι άλλο, είναι και το πρώτο επεισόδιο. Έχουμε άλλα 13. Είναι κρίμα. Σας υπόσχομαι, στα άλλα θα είμαι πιο νέα. Από τη στιγμή που ο στόχος μας είναι κάτι. Να γίνετε κορυφαίες, να είσαστε όλες. Τα σχόλια που σας κάνουμε είναι καλοπροαίρετα. Έχουμε 13 εβδομάδες, όχι 13 επεισόδια. Θα τελειώναμε πολύ γρήγορα με τα 13 επεισόδια. Βρυσίδα, αυτά τα πράγματα που σου έλεγα είναι καλοπροαίρετα. Δεν είναι για, δεν στα λέω για να εκτεθείς, γιατί προφανώς έχεις ήδη μπει στη διαδικασία ότι εδώ θα έρθεις για να κριθείς. Προφανώς αν τα ήξερες όλα, δεν θα χρειαζόσουν αυτό το παιχνίδι. Έχω δεχθεί κριτική. Πολλές φορές. Μωρέ, εγώ όχι σε αυτό. Όχι σε αυτό το τομέα. Γι' αυτό είναι πρώτο για μένα. Έλα, Βρυσίδα. Εγώ απορώ πως τον έβρισες. Πώς, τι. Θα τον βρίσω εγώ μετά. Εντάξει, μου τη στεναχωρήσατε πάρα πολύ. Μου τη στεναχωρήσατε πρώτη μέρα. Ορίστε. Οι γυναίκες παρέας είμαστε εδώ για σένα. Έλα, μωρέ. Ήμουνα σε πρωτοαθλητισμό, είμαι χορεύτρια. Α, ναι. Και έπρεπε να πάρουμε πρώτη θέση, γιατί έχω δεχτεί πολύ μεγάλη κριτική. Συγγνώμη. Ξέρω από κριτική. Δεν. Απλά όταν ευριάζω, όταν κλαίω, όταν χώνομαι και είναι πρώτο για μένα αυτή. Βρέτε, εγώ κλαίω, ξέρεις πόσο κλαίω. Κλάψε τώρα! Κλάψε τώρα! Κλάψε τώρα! Μιλάω στον ελληνικό, σε παρακαλώ. Λοιπόν, παιδιά, κορίτσια. Απλά να ξέρετε ότι τα συναισθήματα είναι δεκτά, κατανοητά, όλοι να εκφραστούμε και η μόδα είναι έκφραση. Πρέπει να τα εκφράσουμε. Απλά να ξέρω ότι είμαστε μαζί σας, δεν είμαστε απέναντί σας. Okay. Ωραία, Αλεξάνδρα μου, για να σε βλέπουμε κιόλας, μπορείς να περάσεις τη θέση σου. Μ' άρεσε που τη λέω. Εγώ δεν σ' αρέσω. Όχι, εντάξει, καλά. Μα και εγώ ήρθα πρώτη, δηλαδή, λίγο να συγχαρίνω. Τι ωραία εικόνα είναι αυτή τώρα και οι δυο σας. Έλα. Είμαστε ωραίες. Πολύ. Λοιπόν, εγώ θα μείνω εδώ. Όχι τίποτα άλλο, μας μείνει στα χέρια το κορίτσι. Για να ακούσουμε και τη βαθμολογία σας. Δεν επηρεάζει. Στέλιο. Ναι. Κοίταξε, θα σου βάλω μία βαθμολογία μόνο για το παντελόνι και τα παπούτσια. Τρία. Ωραία. Μας είπε τόσα πράγματα. Κλειδωμένη. Όχι επειδή έκλαψες, για να μην νομίζουν οι άλλες. Ωραία. Κλάψε. Γιατί θεωρώ ότι τα στοιχεία υπάρχουν, είναι σωστά. Υπάρχει βάση. Τρία και από την Αλεξάνδρα. Τέσσερα από μένα. Τέσσερα από τον Χάρη. Μου αρέσεις πάρα πολύ και είμαι κεραστής της συντηρητικότητας και της αγωγής. Ευχαριστώ. Τώρα θα κλάψεις ή θα γελάσεις με τη βαθμολογία αυτή? Θα γελάσω, γιατί είναι πολύ καλή. Ωραία. Αλλά πρέπει να μάθεις να ακούς, γιατί αυτά που σου λέμε είναι για να σε αύριο καλύτερη. Ναι, θα είμαι σίγουρη. Τότε να ακούς. Να τα ακούς. Σε ευχαριστούμε. Και εγώ. Άντε, πέρασε τη θέση τώρα να χαλαρώσει λίγο, να πάρεις δύο ανάσες, κάτι να κάνεις κι εσύ.